Πάμε να καλύψουμε τον κύριο Μπαλάσκα για να τρέξουμε, γιατί έχουμε πολλά να συζητήσουμε και έχουμε και εκλεκτούς καλεσμένους και σήμερα. Καλησπέρα κύριε Μπαλάσκα. Καλησπέρα σας. Καλά είστε. Καλησπέρα εις Αμφωτέρους. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε. Λοιπόν, για πείτε μας τώρα, τι γίνεται, γιατί εσείς πριν να συνδεθούμε είχατε εικόνα, μιλήσατε με συναδέλφους σας και στα διόδια και στα λιμάνια. Γενικότερα υπάρχει έξοδος, τι γίνεται, έχει καταγραφεί πόσα αυτοκίνητα έχουν γυρίσει και πόσα πρόστιμα έχουν δοθεί τουλάχιστον στο πρωί, στο μεσημέρι? Έχουν δοθεί παραπάνω από 60 πρόστιμα και εισάριθμα αυτοκίνητα έχουν γυρίσει πίσω. Μάλιστα. Έχουμε κατεβάσει μέχρι και απολοφορία του κτέλ ανθρώπους οι οποίοι δεν μπορούσαν να δικαιολογήσουν τη μετακίνησή τους. Βέβαια είναι άχαρος ο ρόλος σας, αλλά πρέπει να γίνει, έτσι. Δηλαδή, συζητάγαμε πριν από λίγο, σώμα μας ακούγατε, είπε ο Βασίλης ένα παράδειγμα, ότι κάποιος πήγαινε να δει την πεθερά του που γεννούσε, και αλλά ήταν η δεύτερη γυναίκα και αυτή ήταν η μικρότερη. Έχετε τέτοιες δικαιολογίες? Ναι, από ό,τι άκουσα, ο αγαπητός κ. Βασίλης δεν τον πιστεύει το διευθυντή. Ναι. Όχι, και δεν νομίζω... με συγχωρείτε, το δικαίωμα της αμφιβολίας το έχω πάντα. πρέπει να το ψάξω, συγγνώμη. Είναι βασική αρχή της δημοσιογραφίας, έτσι μεγάλωσε. Εγώ πάντως... Εσείς, να σας ρωτήσω κάτι, εσείς οι αστυνομικοί πιστεύετε ότι σας λένε? Τίποτα δεν πιστεύουμε εμείς. Εμείς είμαστε από φύση μας κακύποπτοι. Εμείς γιατί να το πιστέψουμε? Γιατί δεν θα είχε κανένα λόγο ο αστυνομικός διευθυντής να το πει. Α, αυτό δεν το θα είχε εσύ. Κανένα κέρδος. Όποιος λέει ψέματα, το λέει μόνο και μόνο για κάτι να αποκομίσει, ένα κέρδος. Τι κέρδος θα έχει ο αστυνομικός διευθυντής να πει ψέματα? Εγώ να... πραγματικά είναι μέρες τέτοιες που δεν θέλω να κάνω αυτή τη συζήτηση. Το βλέπετε ότι γελάω. Όχι, και δεν το κάνω. Την ένστασή μου την κατέγραψα. Αγάπη αυτό. Την ένστασή μου την κατέγραψα, αλλά ήθελα να σας ρωτήσω. Για παράδειγμα, μου κάνει επίσης εντύπωση. Έτσι, δεν πάνε εκεί στα κτέλ να ελέγχουν απ' έξω. Ένας να μπει και ξέρει ποιος περνάει. Το λύνει το θέμα. Τίγκα. Αν δεν σταματάτε στον δρόμο. Μισό λεπτό. Θα το απαντήσετε. Φαντάζομαι επειδή θα είναι μαζικά. Μισό λεπτό. Τίγκα αστυνομία είναι στα κτέλ, να μην ξεχνάμε ότι τα κτέλ κάνουν και επιτόπιες στάσεις. Πολλές στάσεις και παραλαμβάνουν και από τον δρόμο. Από εκεί είναι. Ναι, έχετε δίκιο και σε αυτό. Κύριε Μπαλάσκα, επειδή εγώ τώρα θέλω να ακούσω ευτράπελα, μπορείτε να μας πείτε διάφορα ευτράπελα, όχι για να κάνουμε εμείς ευτράπελα. Δεν με πιστεύει ο Βασίλης, δεν σας πω. Όχι. Δεν πειράζει, να σχολιάσουμε. Πάμε μαζί. Ο λόγος που σας καλέσαμε, ειλικρινά σας το λέω, για να ακούνε και οι τηλεθεατές, για να μην ξεκινούν και πηγαίνουν τσάμπα. Μπορείτε να μας πείτε μερικά ευτράπελα? Εγώ δεν θα πω, ειλικρινά το λέω. Δύο που υπόθηκαν σήμερα. Γι' αυτό σας φωνάξαμε. Ένα, μία κοπέλα η οποία. Τη σταματήσαμε πριν την Κόρινθο στα Διόδια και η οποία λέει ότι εγώ αυτή τη στιγμή έχω πληροφορία ότι ο σύζυγός μου είναι στον Άπλιο σε ένα ξενοδοχείο και με απατάμε την ερωμένη και πάω να τους πιάσω τα πράσινα. Λοιπόν, ανοίξαμε εμείς το πορμπαγκάζ και βρήκαμε βαλίτσα. Δεν πάει καμία να πιάσει τον άντρα της στα πράσινα με βαλίτσα και τα πράγματά της, ούτως ώστε γύρισε πίσω και πήρε 300 ευρώ. Μάλιστα. Ένα παράδειγμα. Άλλο παράδειγμα ήταν. Δηλαδή εδώ είναι κερατάς και ζημιωμένος που λέμε. Και κερατάς και ζημιωμένος, και μάλιστα με μάλωσε η δημοσιογράφος στην αρχή γιατί δεν κατάλαβε και μου λέει έπρεπε να την αφήσετε την κοπέλα να την κάνετε να πάει να τον πιάσει, τον αλήτη. Ένα άλλο είναι ένας ο οποίος μας είπε, πάλι μου μετέφεραν οι συνάδελφοί μου, ότι με έχουν ενημερώσει ότι από εχθές έχει πεθάνει το σκυλί στη μέση της αυλής και πρέπει να πάω. Και του λέμε, από πίσω έχεις μια σούβλα, από πάνω έχεις 10 πράγματα, συσταριές, από πίσω έχεις τέτοια, έχεις τα τρία σου παιδιά μέσα, τη γυναίκα σου. Και πας επειδή πέθανε το σκυλί? Δεν το πιστεύουμε, όλη η οικογένεια γύρισε πίσω. Και άλλα πολλά τέτοια ευτράπελα. Κύριε Μπαλάσκα, εσείς όλη την εβδομάδα, γιατί ξέρετε κάποιοι λένε, ρε παιδί μου, στη Μεγάλη Πέμπτη μετά θα τονίσουν αυτά και θα ρίξουν το ενδιαφέρον τους εδώ στην Αθήνα. Θα είστε όλη τη Μεγάλη Εβδομάδα εκεί και νυχτερινός όρος, για παράδειγμα, στα Διόδια και στα λιμάνια? 24 ώρες το 24ωρο και επιφορτίζονται 10.000 αστυνομικοί σε ολόκληρη την επικράτεια. Μάλιστα, για αυτούς τους ελέγχους. Όσον αφορά τώρα, επειδή εμείς θα μείνουμε εδώ όπως και εσείς, για πείτε μας λίγο. Υπάρχει κάποιος ειδικός σχεδιασμός για ενδεχόμενα κόρονο πάρτι ή οτιδήποτε άλλο εδώ στην Αθήνα στις πλατείες? Γιατί ξέρετε, είδατε ο καιρός, άνοιξε. Καμία σχέση με το Σάββατο που έβρεχε και χθες που είχε λίγο κρύο το πρωί. Άνοιξε τελείως. Είναι καλοκαίρι, θυμίζει πλέον. Βεβαίως. Υπάρχει ο λεγόμενος στρατηγικός σχεδιασμός της ελληνικής αστυνομίας που έχει γίνει και έχει αποδοθεί στις κατατόπου διευθύνσεις, ο οποίος λέει ότι με χρήση πρώτα απ' όλα στις ύποπτες πλατείες, ύποπτες εντός εισαγωγικών πλατείες. Δηλαδή, για παράδειγμα. Χωρίς να στοχοποιούμε εμείς ή να βάζουμε στο κάτω, αλλά επειδή έχουν γίνει εκεί, δηλαδή πλατεία Βαρνάβα ή στην Κυψέλη, στον Άγιο Γιώργη ή οπουδήποτε αλλού, τέτοιες πλατείες. Εδώ στην Αττική μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε την ειδική ομάδα ΟΔΟΣ. Στην επαρχία δεν την έχουμε αυτή την ομάδα, όπου χρησιμοποιούμε άλλες δυνάμεις, όπως είναι η ΟΠΚΙ, όπως είναι τα περιπολικά και η αστυνομική των τμήματων. Από εκεί και πέρα, η αλήθεια είναι ότι αυτή τη στιγμή, λόγω των εορτών προφανώς,
Τα κορονοπάρτια έχουν πέσει. Δεν έχουμε αυτή την έξαρση. Είχαμε μία-δύο πορείες οι οποίες είχαν πολιτικό χαρακτήρα. Δεν ήταν κορονοπάρτι. Έγινε κορονοπάρτι, δεν έγινε στην Αθήνα. Κορονοπάρτι έγινε στην επαρχία. Όλο αυτό το παρακολουθούμε και νομίζω ότι είμαστε έτοιμοι να δράσουμε αναλόγως. Βεβαίως. Πάντως, κύριε Μπαλάσκα, ξέρετε το οξύμορο, το έχουμε ξαναπεί και το ξαναπούμε τουλάχιστον όπως και η προσωπική μου άποψη. Όπου υπάρχει κόσμος, να πηγαίνει η αστυνομία. Εγώ δεν λέω να υπάρχει συμπλοκή και όχι να γράφεται κόσμος ο οποίος μπορεί να είναι 2-3 άτομα κάπου, για παράδειγμα, και είναι η εύκολη λύση. Καταλάβατε τι εννοώ. Ούτε σας αρέσει. Σε δήμα όπου υπάρχει πολλοί κόσμος, ούτε πηγαίνουμε ούτε γράφουμε. Ναι. Το έχετε εξηγήσει το γιατί, αλλά να προλάβετε πριν συγκεντρωθεί ο κόσμος. Αυτό λέμε. Να προλάβουμε πριν συγκεντρωθεί ο κόσμος και καλούμε και όλους τους συναδέλφους, όλες τις αστυνομικές διευθύνσεις της Ελλάδας και ιδιαίτερα στα μεγάλα κέντρα, όπως είναι ο Βόλος, όπως είναι τα Γιάννενα, όπως είναι η Πάτρα, ναι, να κοιτούν με περιπολίες που αρχίζει και συνοστίζει το κόσμο, ώστε να προλάβουν να πάμε να κλείσουμε εκείνο το μέρος, να κλείσουμε εκείνη την πλατεία, να μην μαζευτεί κόσμο. Γιατί αν το αφήσουμε και ξεφύγει και πάει πάνω από 200 άτομα, το παιχνίδι πλέον έχει φύγει. Πάντως, εμείς το είπαμε και στην εισαγωγή μας. Καλή η δρόμη, καλή τα λιμάνια, καλά τα διόδια, και γι' αυτό και ο Βασίλης είπε για το παράδειγμα του Άνισκη. Θα πω μετά κι άλλο. Θέλω να ρωτήσω μετά κι άλλο τον κύριο Μπαλάσκα. Όχι, ρώτησε τον τώρα, γιατί σε λίγο θα έχουμε και τον κύριο Σιδέρη. Δεν έχουμε πολύ χρόνο. Ήθελα να τον ρωτήσω το εξής. 10.000 αστυνομικοί πού, σε διόδια και σε αεροδρόμια και λιμάνια? Παντού και στις μετακινήσεις οι οποίες έχουν χαρακτήρα από νομό σε νομό και στις εσωτερικές μετακινήσεις οι οποίες έχουν διαδημοτικό χαρακτήρα. Παντού θα απασχοληθούν, είναι το πλάνο να απασχοληθούν 10.000 άτομα σε όλη την περίοδο των εορτών. Δεν μιλάμε 10.000 άτομα μέσα σε 5 ώρες, 8 ώρες, σε 10 ώρες. Όχι. Αυτό μου έκανε εντύπωση. 10.000 σημαίνει ο ένας στους δύο δηλαδή θα ήταν εκεί, με την έννοια ότι υπάρχουν και βάρδια στην αστυνομία. Γι' αυτό μου έκανε εντύπωση ο αριθμός. Κύριε Μπαλάσκα, για να βάλουμε 10.000 άτομα στη βάρδια, 10.000 άτομα από το στρατηγικό σχεδιασμό της ελληνικής αστυνομίας σε όλη την περίοδο των εορτών. Για να βάλουμε και τον κύριο Σιδέρη στην κουβέντα μας, που είναι νομικός, είπατε πριν για 300. Δηλαδή τα πρόστιμα, τι δίνετε, παίρνετε και πινακίδες, για παράδειγμα, ή μόνο επιβάλλετε το πρόστιμο των 300 ευρώ όταν ο άλλος κάνει επιστροφή-αναστροφή? Πώς γίνεται η διαδικασία? Σε εμένα ρωτάτε. Ναι. Όχι, δεν αναφέρουμε πινακίδες. Είναι διοικητικό πρόστιμο 300 ευρώ, είναι COVID το πρόστιμο. Είναι COVID το πρόστιμο στα πλαίσια της νομοθεσίας που έχει αναπτυχθεί στα πλαίσια του COVID και κάνει μια στροφή και φεύγει. Ούτε έχει αυτόφορα ούτε τίποτα πράγματα. Εκτός και κάποιοι δεν υπακούν, έτσι. Τα αυτόφορα και αυτά θα υπάρξουν σε περίπτωση που γίνουν άλλες πράξεις. Αλλά κορονοπάρτι, είσαι σπίτι. Ναι. Αν υπάρξει κάτι άλλο, το οποίο όμως να μην έχει σχέση με την συγκεκριμένη παράβαση του COVID. Το λέω αυτό γιατί, για παράδειγμα, πέρσι το Πάσχα, το θυμάστε και το συζητάγαμε και μαζί και το ζήσατε κιόλας. Πέρσι υπήρχε η εντολή ότι όποιος πήγαινε στα διόδια, όχι μόνο τρώγε το πρόστιμο των 300, πέραν και τις πινακίδες για 3 και 4 εβδομάδες. Θυμάστε, και μετά που θα άνοιγε. Άλλο. Ναι. Άλλο το περσινό. Ωραία. Γιατί πέρσι ήταν αυτό ήταν το μοντέλο. Πάμε να καλησπέρισουμε τον κύριο Ηλία Σιδέρη, είναι νομικός. Καλησπέρα, κύριε Σιδέρη. Καλησπέρα σε όλους σας. Λοιπόν, ακούγατε τη συζήτησή μας. Εμείς θέλουμε ο κόσμος, όποιος ρισκάρει και δεν έχει τα χαρτιά του, θα πέσει πάνω στον κύριο Μπαλάσκα, ενώ τους συναδέρφους του δηλαδή, θα του πει αναστροφή και αν επιμένει θα πάρει και 300 ευρώ. Μπορεί να κάνει κάποιος πολίτης ή οτιδήποτε? Είναι πολύ σωστή ερώτηση, γιατί πολλοί κόσμος με έχει πάρει τηλέφωνο και με έχει ρωτήσει, ωραία, ας μου βάλουν 300 ευρώ πρόστιμο, εγώ δεν πειθαρχώ. Θα πάρω το αυτοκίνητό μου και θα συνεχίσω. Δεν μπορεί η αστυνομία να με γυρίσει πίσω με ένα διοικητικό πρόστιμο. Μπορεί, και όμως μπορεί. Και αν μπορεί. Επιμείνει κάποιος και κατά τη δική συμφωνείτε και οι δύο. Μπράβο, πείτε τον. Ναι, κύριε Σιδέρη. Υπάρχει μια κοινή υπουργική απόφαση η οποία ορίζει ότι υπάρχουν περιορισμοί στις μετακινήσεις. Mm-hmm. Εάν παραβείς την απόφαση, 300 ευρώ διοικητικό πρόστιμο. Τι συμβαίνει όμως όταν κάποιος πει, ωραία, δώσ' μου το πρόστιμο, να σηκωθώ να φύγω? Ο κύριος Μπαλάσκας δεν ακούει, κύριε Καλοκαιρινά. Για πείτε εσείς, κύριε Σιδέρη. Έχει πέσει η γραμμή του. Για πείτε, κύριε Σιδέρη. Τότε μπορεί και να επιβληθεί η αυτόφορη διαδικασία για απήθεια, αλλά πολύ, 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 πολύ περισσότερο. Υπάρχει το άρθρο, αυτό που λέγαμε πέρσι το Πάσχα, το 285 του ποινικού κώδικα, για τη διασπορά της ασθένειας. Mm-hmm. Και σε αυτή την περίπτωση, αν κάποιος είναι απίθαρχος, μπορεί εκείνη τη στιγμή ο αστυνομικός να του πει, ωραία, περίμενε, παραβιάζεις αυτό το ποινικό κώδικα, πάμε στο αυτόφορο. Κατά την άποψή μου, δε, όλοι όσοι έχουν προσπαθήσει να φύγουν από τα διόδια και έχει επιβληθεί το αντίστοιχο διοικητικό πρόστιμο, κατά την άποψή μου είναι απόπειρα παραβίαση αυτού και θα έπρεπε να ενημερωθεί η εισαγγελία για όλα
για όλους. Άρα δηλαδή και πάλι καλά δηλαδή που οι αστυνομικοί επιτρέπουν μόνο την αναστροφή και αν κάποιο το πιέσει παραπάνω παίρνει το 300. Είναι, πολύ, είναι ευέλικτοι και το επιτρέπουν. Δηλαδή είναι προφανές ότι ένας άνθρωπος όπως περιέγραψε πριν ο κ. Παλάσκας μηχανεύεται ότι εγώ θέλω να πάω σε εκείνη την περιοχή επειδή δίθεν συμβαίνει κάτι. Προφανώς ο άνθρωπος προσπαθεί να αποφύγει τα μέτρα για να κάνει διακοπές. Ταυτοχρόνως όμως διακυβεύεται και η δημόσια υγεία. Το άρθρο αυτό δεν είναι για την προστασία του ίδιου του ατόμου. Κύριε... Είναι για την προστασία της δημόσιας υγείας. Κύριε Παλάσκα, πέρασε κάποιος, όπως λέει ο Βασίλης πριν, την Πέμπτη. Και έχει δίκιο σε αυτό, γιατί οι έλεγχοι ξεκίνησαν την Παρασκευή το πρωί. Όπως και εμείς και όλοι οι συνάδελφοι στείλανε κάμερες όταν βγήκε και εκεί. Εκείνη η υπουργική απόφαση. Δεν φταίτε εσείς, τότε πήρατε εντολές να πάτε από την Παρασκευή στα διόδια, στα λιμάνια, αεροπλάνα, λεωφορεία, τρένα. Λοιπόν, ακριβώς, αν κάποιος πέρασε και θέλει να γυρίσει 3 Μαΐου πίσω, ο Μπαλάσκας θα είναι πάλι στα διόδια τώρα από το αντίθετο ρεύμα για να δει αν έχει το χαρτί επιστροφή στη μόνιμη οικία. Γιατί τώρα θα παίξουμε άλλο γαϊτανάκι τώρα. Αν πέρασε και τα κατάφερε και πέρασε, μπράβο του. Καλό Πάσχα. Μάλιστα. Κανένα πρόβλημα. Τα πέω, λέει. Αν την έστριψε και πέρασε και τα κατάφερε και μας την έκανε και την έκανε και ξεγέλασε το σύστημα, να το πούμε έτσι, μπράβο του. Καλό Πάσχα. Δεν θα έχει κανένα πρόβλημα. Θα γυρίσει στο σπίτι του μετά. Ναι, γιατί δεν φαντάζομαι τώρα να πάρετε και εντολές 10.000 άνθρωποι τη δεύτερη μέρα του Πάσχα να φυλάτε τα διόδια. Όχι. Μπράβο. Όποιο το έκανε, μπράβο του. Μπράβο, από εδώ και πέρα, βέβαια, είναι τόσο πυκνό που θα είναι πολύ δύσκολο να το καταφέρει κάποιος και να το αποτολμήσει. Και ξέρετε κάτι, καλά να σε πιάσουν όταν φεύγεις από την Αθήνα στα πρώτα διόδια, να σου δώσουν 300 ευρώ και να σε γυρίσουν πίσω. Και τι θα πηγαίνεις σε Θεσσαλονίκη και να σε πιάσουν στα Μάλγαρα και να σε γυρίσουν πίσω. Έχετε δίκιο και σε αυτό. Αν φτάσεις εκεί, μετά είναι μονόδρομος. Σκεφτείτε να φτάσετε στα Μάλγαρα. Λίγο έξω από τη Θεσσαλονίκη να σου κόψει 300 ευρώ και να σου πούνε εκεί να πίσω στην Αθήνα. Τίποτα. Αφήνει το αυτοκίνητο, κύριε Μπαλάσκα, και το παίρνει με τα πόδια μετά. Τίποτα. Θα το έκαιγα. Λοιπόν, Θεσσαλονίκη. Κύριε Σιδέρη, θέλω να προσθέσετε κάτι άλλο επί αυτού. Υπάρχει ειδική διαδικασία, επειδή το ρωτήσατε, αν κάποιο έφυγε στην επιστροφή, είναι μέχρι 10 Μαΐου. Και υπάρχει τεράστιο πρόβλημα σχετικά με αυτού που θα φύγουν. Όταν θα επιστρέψουν, θα πρέπει να αποδείξουν ή ότι η κατοικία του είναι εδώ ή ότι δουλεύουν εδώ. Θα πρέπει να έχουν έγγραφα νομικά. Θα πρέπει να έχουν το έψιλον, βέβαια. Ακριβώς τώρα, το πόσο ευέλικτη θα είναι η αστυνομία είναι δικό τη θέμα. Μάλιστα. Λοιπόν, δεν νομίζω να χαλάσουμε και πάρα πολύ θεά ουσία, διότι θα μας την καταναλώσουν οι εορτές όλη τη θεά ουσία των αστυνομικών. Τώρα στον γυρισμό. Ας πάει και το παλιάμπαλο. Ναι. Βασίλη. Όχι, εγώ στον κύριο Μπαλάσκα θέλω να πω το εξής, γιατί παραξηγηθήκαμε λίγο στην αρχή. Εγώ θεωρώ ότι δεν είναι αστυνομικά τα θέματα του COVID και της αντιμετώπισης, είναι και αστυνομικά από ένα σημείο και μετά, αλλά πρωτίστως είναι θέμα πειθούς και δεν είναι θέμα επικοινωνιακής πολιτικής. Πρωτίστως είναι θέμα πειθούς και ουσίας. Και σε αυτόν τον τρόπο πιστεύω ότι πολλές φορές η αστυνομία και χρησιμοποιείται και τα ακούει από όλες τις πλευρές. Για παράδειγμα, εσείς ήσασταν που λέγατε για τη Νέα Σμύρνη και βγήκε προθέσει ο Πρωθυπουργός και είπε λάθος η Νέα Σμύρνη και τους άδειαξε όλους. Και τους άδειασε όλους. Μπορώ να πω και άλλα. Και πραγματικά είμαι από αυτούς που στηρίζουν τον Έλληνα αστυνομικό και όλο αυτό που περνάει και όλα αυτά που βιώνει και την οικονομική κατάσταση που ζει και όπως είναι και τις υπερορίες και τα... μέχρι τα λεφτά, ας πω, να σου πω οτιδήποτε, δεν το συζητάμε. Και εκεί θέλω και τους συνδικαλιστές του. Mm-hmm. Αυτό για να μην παρεξηγούμαστε. Λοιπόν, εμείς πάντως θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε, να ξέρετε, αυτά που απαντήσαμε τώρα είναι εύλογα ερωτήματα και των τηλεθεατών που παίρνουν στο τηλεφωνικό κέντρο του Κόντρα και στον Γρηγόρη Τσοχαλή, τον επικεφαλής του τηλεφωνικού κέντρου εδώ στο Κόντρα αυτή την ώρα, και στο email της εκπομπής. Και Βασίλη, είναι ερωτήματα που ρωτάνε και εμάς στον δρόμο. Τι γίνεται, αν μας πιάσουν, τι θα κάνουμε. Σε ποια πόλη πήγαινε να πατούσε ο σύζυγος? Στο Ναύπλιο, είπα. Στο Ναύπλιο. Γι' αυτό, παιδί μου, δεν είπε και κανένα χωριό τώρα, τέρμα Θεού. Ναύπλιο, είχε κλείσει και καλό ξενοδοχείο, φαντάζομαι. Θα κάνετε και ένα. Μας είπε στο Ναύπλιο, μπορούσε να πηγαίνει στην Αργολίδα, μπορούσε να πηγαίνει στην Τρίπολη, μπορούσε να πηγαίνει στην Καλαμάτα. Ήταν ειλικρινής όμως, είπε για Ναύπλιο. Να σου πω, Σταύρο, αν έρθει τώρα μια κυρία με χαρτί που να λέει ότι είναι διαζευμένη και πάει να δει το παιδί της, τι κάνετε εκεί πέρα, θα πάρει τηλέφωνο ο αστυνομικός τον πατέρα? Περνάει, όχι. Περνάει, χωρίς τηλέφωνο, μάλιστα. Okay. Περνάει. Λοιπόν, έχει το λόγο, αυτό βλέπω τα ρετήματα εδώ μπροστά. Αν γυρίζουν 80 στις 60, είπατε με...
Τι είπατε, κύριε Παλάσκα. Αυτά που έχουμε ένα κοινωνικό μοτίβο, έχουμε μεγάλη ευαισθησία και πρέπει να τη δείχνουμε. Ναι, ναι, ναι. Για πες, Βασίλη. Όχι, λέω πάντως, αν είναι να γυρίζουν 60 μέχρι το βράδυ να είναι 100 τα αυτοκίνητα που γυρίζουν από τα διόδια, μιλάμε για μικρό πρόβλημα. Δεν είναι και το πρόβλημα. Στην πόλη μέσα θα είναι το πρόβλημα. Στις διαδημοτικές εννοείς. Στις διαδημοτικές εννοείς. Ναι. Εκεί θα έχουμε άλλο θέμα. Εδώ θα σε τη Μεγάλη Τετάρτη να μας τα πεις. Εγώ να κάνω μια ερώτηση θέλω. Στον αγαπητό Βασίλη. Ναι, ναι. Εγώ θα δουλεύω, Βασίλη μου, θα είμαι στο περιπολικό μου και θα μου δώσουμε στην Παιανία σε ένα χωράφι δύο οικογένειες οι οποίες είναι 12 άτομα, ψήνουν, πίνουν το κρασάκι τους και έχουν και τα κοκορέτσια. Και σε ανοιχτό χώρο. Ναι, και σε ανοιχτό χώρο. Τι κάνω. Συμφωνώ μαζί σας. Συμφωνώ και καταλαβαίνω και κατανοώ απολύτως τη φύση του ερωτήματός σας. Απολύτως. Γιατί και εσείς άνθρωποι είστε. Λοιπόν, να είστε καλά. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Γεια σας κύριε Μπαλάσκα, γεια σας κύριε Σιδέρη. Γεια σας. Γίναμε και φίλοι τώρα. Πάμε.